Έτυχε σου ποτέ να κάνεις νέον κωδικό και να νιώθεις περήφανος? Τάχα, όχι ρε, έβαλα από ούλα. Και θαυμαστικού είναι, έβαλα και κεφαλαίων, έβαλα και νούμερο. Είμαι ένα νούμερο. Ποιος με πιάνει, ποιος τη χάρη μου. Και ποιος τώρα θυμάται τώρα τον σιδηρόδρομο? Να με χακάρουν, δυσκολάκι. Να τον θυμηθώ, ακατόρθωτο. Αλλά καλύτερα έτσι, παιδιά, καλύτερα έτσι, παρά κάτι περιπτώσεις. Έχει για κωδικό ονοματεπώνυμο. Το δικό του. Τηλέφωνο. Δικό του. Διεύθυνση δική. Ποδοσφαιρικές ομάδες. Τις οποίες ξεκάθαρα στηρίζουν στα social media. Profile picture εγγύτος βαμμένος γαλανόλευκος. Όνομα Γιώργος Ούλων Απόλλων. Οι άλλοι, βαστάσια πάνε της Ομόνια Θήτσι, η Ιωάννα Ομόνια Χριστοφόρου. Η Ιωάννα μου, Ομόνια Χριστοφόρου, και στα κλειδιά σπιτιού και δώσου τα. Κάμε ψητών, άψε το θερμοσύμφωνα να λουθούν τα πλάσματα. Όχι. Παιδιά, η κωδική μας τη σήμερον ημέρα πρέπει να είναι κάτι μεταξύ κβαντικής εξίσωσης και γραμμικής β. Μέσα σου πω και δίσκος της φεστούνα φακάγυρη λούθια. Βλέπω κύκλους, μπλε φως, να μην τον αθυμάσαι ρε. Να τον εξιάνεις, να προσπαθεί να τον αθυμηθείς και να σε πιάνει προτζέφαλος. Εάν μπορείς να τον αθυμηθείς εσύ, μπορούν να το χακάρουν άλλοι. Να μου πεις τώρα ρε Ιορκό, να μου να κάνω, να τον γράφω και κολλούα, και χάσω την κολλούα, κάθε τρίτσε λίγο να πιάνω τηλέφωνο την ελληνική τράπεζα να μου κάνουν επαλήθευση στοιχείων και να κάνω άλλο. Ναι, τούτον να κάνεις. Είσαι χαλαρός, είναι την ασφάλεια σου που θέλεις. Γιατί το κέντρο επικοινωνίας πελατών της ελληνικής, γιατί νομίζεις ότι υπάρχει? Έχουν άλλοι για να κάνουν αγάπη μου. Δεν έχουν, είναι αθιαζεροί. Νεύκουμε ότι ένα αθιαζεροί. Αλλά αν τους πιάσεις τηλέφωνο και πεις τους Χάσα τον κωδικό μου, μπορώ να κάνω άλλο? να σου πούν θα χρειαστώ να κάνω κάποιες ερωτήσεις για επαλήθευση. Οπότε σύρτω πάνω τους. Θυμήσου να δημιουργείς πάντα δυνατούς κώδικους πρόσβασης. Η τράπεζά σου δεν θα σου ζητήσει ποτέ ευαίσθητες πληροφορίες μέσω τηλεφώνου ή email.